Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς και ελάστης αμαρτίας ημών. Δέσποτα συγχώρησον τας ανομίας ήμουν Άγια Επίσκεψη και Ιεσές τα ασθενείας ημών έναγγι το όνοματό σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής αγιαστείου το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθείτε το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης των άρτων ημών των επιούσεων. Δώσε με σήμερα και άφησε με τα οφειλήματα ημών, φως και εμείς αφήνουμε τους οφειλέτες ημών και μη συνέχιση ημάς πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από τον πονηρού. Ότι σου εστί η βασιλεία, και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. Δέσποτα Κύριε Σαββαώθ ο Θεός ημών, ο Πατήρ ημών του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, ο επί των χερουβίμ καθιζόμενος, από τον Σεραφείμ αγινόμενος, ο εν υψηλής κατοικών και ταπεινά εφορών ανατέλων των γύλων και πονηρούς και αγαθούς βρέχουν και δικαίους και αδίκους, ο διακρατών διακυβερνών αρήτου δυνάμει και σοφία πάσα δικτήσεων και πάσα πνοήν, ο παιδεύων και πάλι λεόμενος δέξη και προσεσκούμενος, και εν τη αγαθόητη και του ευδελίξη των αμαρτωλών, αλλά και επάξου της φωνής της ζέσεως μας και εξ απόσπρον βοήθεν εξ Αγίου και του Κυρίου σου, εσπλαγνηθείς επί τα πλάσματι των χειρών μου και πάνω πως ευκάς επάκουσον και ίαζε τους δούλους σου. Ελευθερίας, Χρήστου, Κωνσταντίνας, Κωνσταντίνου, Λεμονιάς, Βασιλείου, Γεωργίας, Αλεξίας, Εμιλίου, Ελένης, Μαρίας, Γεωργίου, Αντωνίας, Μάριου, Βασιλείου, Αντωνίου, Σοφίας, Μαράγδας, Αλεξίου, Δημητρίου, Άγγης, Χριστίνας, Ηλιού, Δημητρίου, Κωνσταντίνου, Δημητρίου, Κωνσταντίνου, Δημητρίου, Ευαγγελίας, Μαρίας, Νικολάου, Διαμαντίας, Ελένης, 30 Φιλιάς και Κωνσταντίνου, Κοσμά, μετά των οικείων και συγγενώσας αυτών έτη δε Θείας Φωτίσεως και εις τους πυρεχούσες αυτούς ασθενείες, σογάρας την ελέη και στους ημάς Χριστέ ο Θεός ημών και συντόξα να πέμουμε στον άκουσο Πατρί και τον Παναγίο και αγαθό και ο οποίος πνεύμα την νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. Κύριε ο Θεός ημών, ο βασιλεύς των Υγείων, παντοκράτορ, παντοδύναμος, ο πάντα μετασκευάζω μόνο το βούλεστη με την επταπλάσεων κάμινων και την φλόγα τη Βαβυλώνη και δρόσο με τα βαλών και στου Αγίου του Σπέδα όρου διαφυλάξας. Ω ιατρός και θεραπευτής των ψυχών ημών, η ασφάλεια των σε ελπιζόντων, σοδεόμεθα και παρακαλούμε να πω στον φυγάδεσον και απέρασον πάσα διαβολική ενέργεια, πάσαν σατανικήν έφοδον και πάσα επιβολήν, περιέργεια άντε πονηράν και βλάβεν, και οφθαλμών και βασκανίαν και κακοπυρών και πονηρών ανθρώπων από τους δούλους σου. Ελευθερίας Χρήστου, Κωνσταντίνος, Κωνσταντίνου, Λεμονιάς, Βασιλείου και Οργίας, Αλεξίας, Εμιλίου, Ελένης, Μαρίας, Γεωργίου, Αντωνίας, Μάριου, Βασιλείου, Αντωνίου, Σοφίας, Σμαράγδας, Αλεξίου, Δημητρίου, Άννης, Χριστίνας, Ηλιού, Δημητρίου, Κωνσταντίνου, Δημητρίου, Κωνσταντίνου, Δημητρίου, Ευαγγελίας, Μαρίας, Νικολάου, Διαμαντίας, Ελένης, Τριανταφυλιάς, Κωνσταντίνου, Κοσμά, Ελένης και η Κοριόντος, η Ανδρείας, η Ευτυχίας, η Ζήλου, η Φθόνα, η Βασκανία, συνέβη αυτός φιλάνθρωπε δέσποτα. Έκτηνο την κρατιά σου, Κύρα, και το βραχείο νήσου των ισχυρών και ύψων και επισκοπών επισκόπησαν το πλάσματά σου τούτα και κατάμπησαν αυτούς ελληνικών. Αυτό άγγελων ελληνικών κρατεών ψυχής και σώματος φύλακα, όσο επιτιμήσει και απειλάσει από αυτόν πάσα πονηράν βλάβη και πάσα φαρμακία και βασκανία και ευθεροποιών και φθηνερών ανθρώπων εμουσώσει και της φορούμενος με τα ευχαριστίας ψάλιση. Κύριος ημί βοηθός και ουφοδηθήσομαι, υπήσιμη άνθρωπος, ουφοδηθήσομαι κακά ότι συμμετεμούει, εσύ ο Θεός κρατέωμά μου, ισχυρός εξουσιαστής, άρχον ειρήνης, πατήρ του μέλλοντος αιώνος. Ναι, Κύριε ο Θεός ημών, φύς τα πλάσματά σου και ρίσε τους δούλους όπου πάζει βλάβης και υπηρείες και βασκανίες γινωμένες και ανώτερον αυτούς παντός κακού διαφύλαξον. Πρεσβείες περιευλογημένες να δόξου δεσποίνης ημών Θεοτόκου και Παρθένου Μαρίας των φωτοειδών ακαγγέλων και πάνω στον Αγίων σου αμήν. Του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον.
Δέσποτα παντοκράτορε εκτρέ, των ψυχών και των σωμάτων ημών και ταπεινών και ανυψών και παιδεύουν πάλι λιόμενους τους αδελφούς ημών. Τους ασθενούντα επίσκεψε του ελέζου και έκτον των βραχίων άσου των υψηλών και αισιάσεως και της ασθενείας αυτών ίασε και τους δούλους σου, τους προναφερόντας και αποκλείεις αρρωστίας επιτίμιων και επιτίμησον του πνεύμα της ασθενείας, απόστησον επ' αυτούς πάσα πληγήν, πάσα αργιδόνα, πάσα μάστιγα, πάντα περί των ιάλγους και εστίν εν αυτό πλημελήμαθα οι ανώνυμα άνες άφησιν χώρισον δια της συμφιλανθρωπίαν. Ναι Κύριε φύσε τα πλάσματά σου, εν Χριστώ Ιησού, το Κύριο ημών, μεθού ευλογητώσει, συν το Παναγίου και αγαθό και ζωπιός πνεύμα την ύμη και αή, και αή στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αυτό το κεράκι Κωνσταντίνα είναι για σένα. Στον ιερό εδώ ναό του Αγίου Αθανασίου Κρανώνος της Λάρισσας. Αυτό το κεράκι είναι υπέρ του πατρός και αρχιεπισκόπου ημών Ιγνατίου, του δεσπότη μου. Αυτό το κεράκι, Κωνσταντίνα, είναι για όλη την οικογένειά σου και αυτούς που έχουμε γράψει στα ονόματα όλα αυτά που μου έδωσες να προσευχηθώ για αυτούς. Αυτό το κεράκι είναι για την τριανταφυλλιά. Και αυτό είναι για τους ανθρώπους που αγαπάτε και ξεχάσατε. Διευκόν των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Από Λάρισα για την Κομωτινή, για σένα Κωνσταντίνα, βοήθειά σου και για όλους τους συγγενείς και φίλους που αγαπάς. Αμήν. Να εύχεστε και για μένα. Την ευχή μου να έχει.